Όπα! Τι είναι αυτό, πακέτο από το Τέμου έσκασε. Γρήγορα δούμε τι έχει μέσα. Πολλά κουτιά βλέπω. Και σήμερα λοιπόν όλα αυτά τα πακέτα θα τα ανοίξουμε μαζί να δούμε τι πήρα από το Τέμου. Πιστέψτε με, κάποια δεν τα περιμένετε καν ότι υπήρχαν σαν προϊόντα στον πλανήτη Γη. Αλλά πριν ανοίξουμε οτιδήποτε, θέλω να πάτε στο Τέμου, να βάλετε πάνω στην μπάρα αναζήτηση στον κωδικό μου που βλέπετε στην οθόνη σας. Και έτσι θα πάρετε αυτόματα όλοι 200 ευρώ σε κουπόνια τα οποία μπορείτε να εξαργυρώσετε μέσα στο Τέμου. Συν ότι θα βρείτε και τα πράγματα τα οποία θα σας δείξω στο βίντεο. Φυσικά, αν δεν θέλετε να βάλετε τον κωδικό αλλά θέλετε τα κουπόνια, θα έχω και link κάτω στο πρώτο σχόλιο και στην περιγραφή. Ξεκινάω με αυτό το οποίο δεν ξέρετε τι είναι. Μοιάζει με VR γυαλιά για αρχή. Αλλά έλα που δεν είναι αυτό. Τσεκάρετε τι κάνεις με αυτό το πράγμα. Το βάζεις εδώ στα μάτια σου. Το ανοίγεις από ένα κουμπί που είναι κάπου εδώ. Και αυτό τώρα ξεκινάει και σου κάνει μασάζ στα μάτια. Είναι μασάζ για τα μάτια, παιδιά, ναι. Τώρα μου κάνει μασάζ αυτή τη στιγμή. Α, είναι πολύ καλό, ρε. Έχει Bluetooth, έχει για να παίρνεις κλίση κάποιον να μιλάς και όλα, τηλέφωνο. Έχει τα πάντα. Φορτίζει με USB, η μουσική αν θες κλείνει, σου κάνει μασάζ στο κεφάλι. Εγώ προσωπικά όταν το είδα, δεν ήξερα καν ότι υπάρχει αυτό το πράγμα, λέω πρέπει να το πάρω οπωσδήποτε. Λοιπόν, το επόμενο αντικείμενο που έχουμε είναι η Hornet. Θα μου πείτε, κούλι, ποια είναι η Hornet, δεν την ξέρω. Αυτό είναι για gamers πιο πολύ, δεν είναι για όλους. Είναι από παιχνίδι χαρακτήρας του 2025. Μπορεί να μην την ξέρεις, αλλά ξέρεις τι μπορεί να σου κάνει η Hornet. Μπορεί πολύ άνετα να σου κρατήσει το χειριστήριό σου. Ναι, είναι βάση για χειριστήριο, παιδιά. Την πήρα αποκλειστικά για τα χειριστήριά μου, γιατί έχω πάνω στον πύργο του υπολογιστή και απλά δεν έχω βάση να τα βάλω. Τώρα έχω βάση. Και είναι και η Hornet που μου αρέσει πάρα πολύ σαν χαρακτήρα. Το επόμενο γκατζετάκι είναι κάτι που μοιάζει με παλιό κινητό τηλέφωνο, αλλά μόνο αυτό δεν είναι. Είναι κάτι που πάλι δεν ήξερα ότι υπάρχει. Οκ. Κάποιοι μπορεί να το ξέρετε και να με κοροϊδεύετε τώρα. Εγώ δεν το ήξερα. Πείτε μου λοιπόν, όλοι στο σπίτι σας δεν έχετε ένα μέτρο. Μέτρο που μετρά την απόσταση. Όλοι έχουμε, δεν γίνεται να μην έχεις μέτρο. Λοιπόν, αυτό είναι ψηφιακό μέτρο, φίλε. Μετράει με την απόσταση. Λοιπόν, άκου, άμα είσαι ευαίσθητο στο φως, απομακρύσου λίγο από την οθόνη σου ή μην κοιτάς πάρα πολύ, κάνε λίγο έτσι, γιατί θα σε τυφλώσω. Λοιπόν, τσέκαρε. Βλέπεις αυτό το λέιζερ. Αυτό το λέιζερ λοιπόν. Το πετάς όπου θέλεις, π.χ. το πετάς στην άλλη άκρη του δωματίου, πατά το κουμπί και μου λέει ότι μέχρι εκεί είναι 1,939 μέτρα. Δηλαδή 1,9 ουσιαστικά, απλά στο λέει με πολύ λεπτομέρεια. Μετράς την απόσταση με λέιζερ, φίλε. Κάθομαι εδώ και μπορώ να ξέρω πόσα μέτρα είναι ο τοίχος απέναντί μου. Άλλη μέτρηση, από εδώ που κάθομαι μέχρι το ταβάνι. Είναι 1,5 μέτρο ακριβώς. Και δεν μετράει μόνο μες στο σπίτι, φτάνει τα 200 μέτρα νομίζω. Θεωρώ πως είναι κάτι wow. Μπορεί να μην μου χρησιμεύει εμένα σαν άνθρωπο, αποκλειστικά επειδή εγώ δεν κάνω δουλειές, να μετράω πράγματα και αυτά ακόμα. Το θεωρώ πολύ cool, εντάξει, και ας μην είναι κάτι που θα μου χρησιμεύσει τώρα, αλλά κάποια στιγμή θα το χρειαστώ, είμαι σίγουρος. Μια στιγμή τώρα, παιδιά, βάλω τις μπαταρίες πίσω στο τηλεχειριστήριο εδώ πέρα με τα φώτα μου, γιατί έβγαλε τις μπαταρίες να τις βάλω στο άλλο. Γιατί δεν είχε μπαταρίες μέσα. Αλλά μια και λέμε για μπαταρίες, πριν τις βάλω, θα σας δείξω ένα άλλο γκατζετάκι που πήρα. Πήρα λοιπόν ένα πραγματάκι το οποίο είναι μετρητής μπαταριών. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα πώς λειτουργεί, αλλά κάπως βάζεις την μπαταρία και στη μετράει και σου λέει πόσο έχει μείνει ακόμα. Τώρα αυτό είναι χρήσιμο σε κάποιον μεγάλο, αλλά είναι και σε σένα που παίζεις παιχνίδια με ασέρματο ποντίκι. Γιατί πόσες φορές σου έχει τύχει να είσαι στη μέση του fight στο Fortnite και να σου μείνει το ποντίκι από μπαταρία, ρε, και να χάσεις, να σε φάνε λάχανο. Ενώ με αυτό πριν το game σου βγάζεις την μπαταρία, τη μετράς και ξέρεις ότι δεν θα μείνεις από μπαταρία. Τσεκάρετε, κούμποσα την μπαταρία πάνω, τη βάζεις έτσι στο πλάι, ανάλογα το μέγεθος της μπαταρίας. Εδώ είναι πιο μεγάλες, εδώ πιο μεγάλες και εδώ πιο μικρές. Και σου δείχνει πόσο έχει μείνει στην μπαταρία, φίλε. Μένει είναι full. Πάντα είχα νεύρο όταν μου τελειώναν οι μπαταρίες και δεν το ήξερα. Γιατί έχεις ένα φωτάκι, ωραία, έχω αυτό πίσω, αυτό εδώ. Που δεν το ανάβω ποτέ πλέον, γιατί όλα τελειώνουν οι μπαταρίες. Αυτό παίρνει 3 μπαταρίες μέσα και πάντα χαλάει μία, ας πούμε, τελειώνει και δεν ξέρω ποια έχει τελειώσει και τις πετάω όλες. Εκτός αν θες να κάτσεις 3 χρόνια να κάνεις δοκιμές. Να βγάζεις μία, να βάζεις άλλη, να βγάζεις την άλλη, να βάζεις. Ενώ με αυτό τη μετράς τέλειωσες. Να σας πω κάτι, αγόρασα και ένα ζευγάρι παπούτσια από το Τέμου, νομίζω κάνανε 8 ευρώ. Δεν έχω πάρει ποτέ ρούχα από Τέμου και ήθελα να δοκιμάσω, να έχω την ευκαιρία να δω πώς είναι. Πώς σας φαίνεται για παπούτσι, για βαθμολογήστε το μου κάτω στα σχόλια. Εμένα μου φαίνεται πολύ ωραίο. Δηλαδή, ακόμα και ρούχα, άμα θέλεις, βρίσκεις τα πάντα εκεί πέρα. Το φόρεσα. Και θυμίζω έτσι, με link από κάτω στην περιγραφή ή τον κωδικό που είναι στην οθόνη σας, βρίσκεται όλα αυτά τα πράγματα που έχω πάρει. Δηλαδή, αν κάτι σας αρέσει, μπαίνετε και το παίρνετε. Μπαμ! Και έχετε και κουπόνια 200 ευρώ. Μόλις τα φόρεσα, τα δοκίμασα, περπάτησα λίγο στο σπίτι και έχω να πω ότι για 8-10 ευρώ κάπου εκεί που έκαναν είναι πάρα πολύ καλά. Δεν το συζητάω. Προφανώς, αν πάρεις ένα παπούτσι που είναι μάρκα πιο επώνυμη και το πάρεις, ξέρω εγώ, με 40-50 ευρώ. Θα είναι καλύτερο σαν ποιότητα. Αλλά αν θες κάτι να πηγαίνεις ένα περίπατο το πρωί, π.χ. μισή ωρίτσα, μια ωρίτσα, που δεν θα το φοράς δηλαδή για πολλή ώρα, γιατί για πολλή ώρα δεν ξέρω αν θα σε κουράσει ή όχι. Όμως, άμα θες έτσι ένα ζευγάρι παπούτσια έξτρα για κάποιες περιπτώσεις, είναι πολύ worth και είναι και πολύ όμορφα, έτσι. Εμένα το μπλε είναι το αγαπημένο μου χρώμα, γι' αυτό πέρασα μπλε. Πάμε στο επόμενο. Τι να σας δείξω τώρα, τι να αποκαλύψω άραγε. Μετά βρήκα στο Τέμου μια χριστουγεννιάτικη σακούλα. Όχι, πλάκα κάνω. Απλά μου την είχαν βάλει μαζί με τη συσκευασία που παρήγγειλα. Εντάξει, ρε τσαντούλα την πας για δώρο. Τέλος πάντων. Το επόμενο gadget λοιπόν είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι για να παίζεις παιχνίδια στο κινητό. Ξέρω ότι πάρα πολλοί από εδώ πέρα που βλέπετε είστε μικροί και παίζετε Brawl Stars, παίζετε Clash Royale, παίζετε Roblox. Χώνεις το κινητό σου εδώ πέρα μέσα. Άμα δεν χωράει και είναι
κάπως έτσι, γιατί το κινητό μου είναι μεγάλο. Έχει δυνατότητα να ανοίξει, να χώσει ό,τι κινητό θες μέσα. Συνδέεται με Bluetooth, φορτίζει με USB, έχει μοχλούς να παίξει, έχει κουμπιά, έχει τα πάντα. Δεν είναι το μοναδικό που υπάρχει στο Temu, υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια. Μπορεί να πάρει όποιο αρέσει, όποιο σε βολεύει, είτε σε χρώμα, είτε σε κουμπιά. Αλλά α πούμε για μένα που δεν μπορώ να παίξω κινητό με τίποτα, δεν το έχω ρε παιδί μου να φύγει με. Τι να σου πω. Δεν μπορώ, δεν νιώθω. Είναι ό,τι πρέπει. Μετά βρήκα walkie-talkie, είναι ασύρματη. Θα μου πει κούλι, τι δεν σου ασύρματου. Για να ακούω το μωρό που είναι μέσα και κλαίει το βράδυ. Όχι, πλάκα κάνω, δεν είμαι μπαμπάς ακόμα. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρω, απλά από μικρός ήθελα ασύρματο. Ενώ το βλέπα σε ταινίες και μ' άρεσε που μιλάς και σε φάση over. Μ' ακούς? Ναι, σε ακούω. Τι νέα? Καλά, εσύ. Over. Καλά, ωραία λειτουργεί, Ναι, για πόσα μέτρα είναι, γράφει. Είναι για πολύ, είναι για κάτι χιλιόμετρα νομίζω. Πολύ ωραία ακούγεται, πανακάθαρα. Έχει να δυναμώσεις, έχει να πιάσει συχνότητα, η κεραία του, έχει βάσεις για φόρτιση που τα βάζεις έτσι. Είναι ακριβώς ίδια με αυτά που είχαμε στο στρατό, ξέρω εγώ. Η εμβέλειά του είναι αρκετά μεγάλη. Δεν έχω ιδέα που θα μου χρειαστούν, αλλά κάπου θα τα χρησιμοποιήσω σίγουρα. Ίσως σε διακοπές που δεν πιάνει το κινητό σου σήμα να ήταν χρήσιμα. Για τα επόμενα δεν είστε καθόλου έτοιμοι. Μαντέψτε τι είναι στα σχόλια. Περιμένω. 3, 2, 1. Δεν το βρήκε κανείς, σας το ξέρω. Είναι μία mini ομπρέλα. Θα μου πεις τι θες αυτήν την ομπρέλα. Λοιπόν, τσεκάρετε τώρα. Την ανοίγεις. Κανονικά, σαν ομπρέλα. Δεν με καλύπτει καν, βλέπετε πόσο μικρή είναι, έτσι. Αλλά η δουλειά της δεν είναι καλύπτει εμένα. Είναι να καλύπτει το κινητό μου. Τη βάζεις εδώ έτσι, τσακ, προχωράς στη βροχή και δεν βρέχεται το κινητό σου. Δεν το έχετε αυτό το θέμα όλοι. Όταν προχωράτε στη βροχή και θέλετε να γράψετε ένα μήνυμα και πέφτει βροχή και δεν πατιούν τα κουμπιά μετά. Με την ομπρέλα από το Temu δεν έχεις αυτό το θέμα πλέον. Είσαι μια χαρά. Πέρα από την πλάκα, ακούστε λίγο, δεν είναι αστείο. Τραβάς και βίντεο, φίλε. Πας να τραβήξεις βίντεο στη βροχή και βρέχεται, πέφτει όλο το νερό πάνω στην κάμερά σου. Όχι. Όχι, έχεις την ομπρέλα και θα βάζεις βίντεο όπως θέλεις. Και επιπλέον, τσεκάρτε είναι ελαστική, δηλαδή τη γυρνάω όπου θέλω. Βρέχει πλάγια, την κάνω έτσι. Βρέχει από εδώ, την κάνω έτσι. Πάει όπως θέλω εγώ η ομπρέλα. Και μένει εκεί πέρα, να, π.χ. έτσι. Είναι από τα πιο φθηνά πράγματα που μπορείτε να πάρετε από το link κάτω στην περιγραφή. Αλλά είναι full χρήσιμο και ας φαίνεται γελίο, εντάξει. Βέβαια, μπορεί να ντρέπεσαι λίγο. Πώς θα κυκλοφορείς στον δρόμο με αυτό. Θα σε κοιτάνε όλοι, θα νιώθεις ντροπή μέσα σου, αλλά whatever. Τη δουλειά σου την κάνεις. Μετά πήρα δύο πραγματάκια τα οποία δεν είναι απαραίτητα wow, gadget αυτό ή δεν τα φανταζόμουν ότι υπάρχουν. Ουσιαστικά αυτό το βάζεις σε μια βάση όπου θέλεις, όπου γουστάρεις, και αυτό το βάζεις δίπλα από την πόρτα σου, εκεί που βγαίνεις από το σπίτι. Είναι ανιχνευτής κίνησης και με το που ανοίξει η πόρτα βαράει συναγερμό σου. Είναι καλό σε περίπτωση που πας κάποιο ταξίδι, νοικιάσεις Airbnb, γιατί έχετε ακούσει πόσες ιστορίες, γίνονται περίεργα πράγματα. Εγώ γενικά δεν πάω κιόλας σε Airbnb, τόσο πολύ το σκέφτομαι, γιατί είναι το σπίτι του αλληνού, δεν ξέρεις άμα έχει κλειδί, άμα γίνει οτιδήποτε. Τώρα και με το μυαλό μου πάει σε επιστημονικής φαντασίας ταινίες. Αλλά ναι, γενικά με την ασφάλεια, όταν πηγαίνω κάπου θέλω να μην ανοίγει η πόρτα εύκολα, άμα ανοίξει να το καταλάβω. Επομένως αυτό είναι μια πολύ καλή επιλογή. Το τελευταίο αντικείμενο θα σας ενθουσιάσει όλους, είμαι σίγουρος, αλλά πριν πάμε σε αυτό, πάμε στο πρώτο τελευταίο, το οποίο είναι κάτι για όσους οδηγάνε, είναι για τους μεγαλύτερους που βλέπουν αυτό το κανάλι. Ή άμα βλέπεις το βίντεο με τον γιο σου, εσύ εκεί που βλέπεις και οδηγάς και έχεις αμάξι, αυτό θα σε βοηθήσει πάρα πολύ. Είναι ένα μικρό πραγματάκι που καθαρίζει το νερό από τους καθρέφτες του αυτοκινήτου σου. Πώς είναι στα φανάρια αυτοί που σου κάνουν τα τζάμια. Αλλά είναι mini. Και το έχεις μέσα στο αμάξι και κάνεις τον καθρέφτη έτσι και φεύγει το νερό. Ξέρω ότι πάλι ακούγεται πολύ τρόλ και αστείο. Αλλά τις προάλλες πήγα να οδηγήσω εγώ και έβρεχε πάρα πολύ. Μπαίνω στο αμάξι και δεν έβλεπα στους καθρέφτες μου τίποτα. Ήταν γεμάτο με Πιτσιλιές. Και μια μέρα μετά μπήκα στο Temu και είδα αυτό το οποίο ανοίγει κιόλας. Για άμα θες να φτάσεις στον καθρέφτη από τα δεξιά, κάνεις ένα έτσι και καθαρίζεις. Εντάξει, εμένα μου φάνηκε πολύ χρήσιμο. Δεν ξέρω, μπορεί να με κοροϊδεύετε τώρα, δεν με νοιάζει. Εγώ θα το χρησιμοποιήσω. Και ήρθε ώρα για το τελευταίο αντικείμενο, το οποίο φοβάμαι λίγο να το χρησιμοποιήσω, να σου πω την αλήθεια. Είναι αντικείμενο με το οποίο κάνεις φάρσες σε φίλους σου. Το έχουν κλείσει με ζηλοτέιπ, το έχουν δέσει. Λες και είναι πυρηνική βόμβα. Είναι αυτό. Είναι ένα σπρέι που μυρίζει κλανιά. Stink spray. Σπρέι βρώμα. Σου έχει εδώ πέρα ξεχωριστό τέτοιο που το βάζει μέσα και ψεκάζεις. Φοβάμαι να το χρησιμοποιήσω, αλλά θα το ανοίξω λίγο ίσα-ίσα. Με τρομάζει, ρε. Μην μου χυθεί αυτό κάτω, στο χαλί. Δεν μυρίζω κάτι από έξω. Έχει ένα λεπτό κάλυμα που πρέπει να βγάλω. Παιδιά, θα το μυρίσουμε μαζί τώρα αυτό. Το έχω ανοίξει, έχω συγχαθεί τη ζωή μου, δεν το έχω μυρίσει ακόμα. Θα το βάλω έτσι, το κουμπώνεις και φαντάζομαι αυτό το δώσει ένα φίλο σου και να του πει: Έλα ρε, κολόνια είναι, βάλε λίγο να δεις, θα σ' αρέσει. Και να έχετε να πάτε για ποτό το βράδυ και να ψεκαστεί έτσι και να πεθάνει στη βρώμα. Θα ψεκάσω από πολύ κοντινή απόσταση σε ένα χαρτάκι, σε μια χαρτοπετσέτα, γιατί φοβάμαι τώρα πραγματικά, παιδιά. Αχ, πέτυχε το χέρι μου! Πέτυχε το χέρι μου! Δεν μυρίζει τόσο κλάνιλα, μυρίζει σαν σκορδίλα, σαν έχεις φάει σκορδαλιά, σαν να σου ρεύτηκε κι άλλος μετά από τζατζίκι και πιτόγυρα. Όπως και να έχει βρωμάει, ναι, οκ, θα πετάξω αυτό το χαρτί. Οπότε, παιδιά, κάπου εδώ τελειώνουμε τα αντικείμενα. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια ποιο από αυτά θα χρησιμοποιούσατε εσείς στο σπίτι σας. Ποιο σας άρεσε περισσότερο. Και φυσικά σας θυμίζω, μπείτε από το link μου να πάρετε 200 ευρώ σε κουπόνια και έτσι στηρίζετε και εμένα, αλλά και εσείς θα έχετε εκπτώσεις για να αγοράσετε αυτά τα πράγματα ή οτιδήποτε άλλο θέλετε από το Temu. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like για περισσότερα γκατζετάκια στο μέλλον και θα τα πούμε. Bye!